Κύριε Βαλάντη. Κύριε Βαλάντη. Κύριε Μάκη, να σας πω κάτι. Τι? Έχω να πάρω 2 χρόνια άδεια. Να πάρω φέτος. Ρε Κατερίνα, κι εγώ έχω από το προηγούμενο που σηκώ να φύγω. Εντάξει, κύριε Μάκη, εντάξει, πάρτε εσείς. Συγγνώμη. Εντάξει. Βαλάντη. Κύριε Βαλάντη, έχετε να πληρώσετε 2 μήνες. Δώστε μου έστω ένα 50άρικο. Ρε, με τι ασχολούμαστε ρε εδώ πέρα. Κύριε Βαλάντη, όχι, ηρεμήστε. Εντάξει. Σίγουρα. Ναι, συνεχίστε. Κύριε Μάκη, δεν είπαμε να είναι λίγο πιο τακτοποιημένο το μαγαζί. Ωραία, Κατερίνα, σαν τη μάνα μου κάνεις. Όχι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, άποψη. Είναι άποψη, δεν πειράζει, μια χαρά είναι. Συνεχίστε. Έλα, Τζουλιανά. Έλα, θα τους βαρέσω και τους 2, ρε, δεν μπορώ. Είναι τρελή, είναι χειρότερη από εμάς. Αλήθεια σου λέω.